Εσύ θέλω να μάθω. Ή θα τους σκότωνα και τους δύο. Ή θα έλεγα ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον Κύριο που μου άνοιξε τα μάτια. Πάντως, εάν κάποιος σε απατάει, καλό είναι να το μάθεις. Από το να είσαι στον κόσμο σου. Αυτό το υπέροχο μουτράκι που έχει αυτό το κορίτσι, πολύ χαίρομαι κάθε φορά όταν μας χαρίζει τηλεόραση κοντινά του. Πολύ μ' αρέσει. Μ' αρέσει το πρόσωπό της, μ' αρέσει η εκφραστικότητά της, μ' αρέσει όλο αυτό πώς να το πω, την παιδικότητα που βγάζει. Πολύ ωραία ιδέα τους να τη βάλουν μαζί με τον Γιώργο, γιατί ο Γιώργος, πώς είπα τώρα αυτά για την Κατερίνα, η άλλη πλευρά. Δηλαδή είναι πιο άγριος, πιο αρσενικό, πιο βαρύ, πιο άλλο πράγμα, τελείως άλλη εικόνα από εκείνη. Οπότε έχει πολύ ενδιαφέρον που είναι μαζί. Και όχι, δεν το είχα δει, παιδιά. Εγώ δεν το είχα πάρει χαμπάρι ότι είναι ζευγάρι αυτοί οι δύο. Με τίποτα. Αλλά πραγματικά είναι πολύ ωραία ιδέα. Ελένη, πάντως σε σχέση με την απιστία που έλεγαν και στο βίντεο, ναι, πολλές απιστίες δεν έχουν προκύψει σε γυρίσματα, σε ηθοποιούς. Το έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Ναι, έχουμε δει, από εκεί ξεκινάνε και έρχονται πιο κοντά οι άνθρωποι και στην πορεία, ενώ είναι αλλού. Από την απιστία. Όχι, από τις ερωτικές σκηνές. Έχουν ερωτευτεί πολλοί συμπροταγωνιστές. Πολύ. Τη γυναίκα του. Φοβάται. Εντάξει, ρε παιδιά, όσο έχει τύχει και άλλο τόσο δεν έχει τύχει. Δηλαδή, όχι ότι όλα έτσι γίνεται. Όποιοι φιληθούν μαζί σε ένα γύρισμα, ναι, αλλά γίνονται και ζευγάρι. Και ο Αγγελόπουλος δεν έχει πολύ άδικο που λέει ότι έχω τη γυναίκα μου, δεν ξέρω αν θα την άφηνα κτλ. Εσύ θεωρείς ότι δεν είναι άδικο αυτό? Είναι, αλλά θέλει να έχει και τα νότα του καλυμμένα. Ποτέ δεν ξέρεις το καμπανάκι.